Μένο θέμα, ένα επίσης θέμα που μπήκε στη ζωή μας πρόσφατα, εμάς στην Κύπρο ακόμη πιο πρόσφατα, και αναφερόμαστε στο ηλεκτρονικό νόμισμα, τον bitcoin. Ένα θέμα που συζητήθηκε στην Βουλή. Θα μάθουμε σε λίγο γιατί ακριβώς είναι και θα έχουμε και τις εκτιμήσεις από δύο μελών της Επιτροπής Εμπορίου, στην οποία συζητήθηκε το θέμα. Θα πάμε στη Βουλή πρώτα, στον Νίκο το Σχίζα, να δούμε τι ακριβώς έγινε και αμέσως μετά τον bitcoin αποκάλυψη. Ναι, Νίκο. Καλό μεσημέρι από τη Βουλή. Στη συγκεκριμένη συνεδρίαση, λοιπόν, το θέμα που τέθηκε επιτακτικά είναι η θεσμοθέτηση της λειτουργίας και η διασφάλιση των συναλλαγών που γίνονται με το bitcoin. Βουλευτές αλλά και εκπρόσωποι φορέων, παρόλο που δεν παρουσιάστηκαν αρνητικοί στην εισαγωγή του συγκεκριμένου νομίσματος, που ήδη υπάρχει στη ζωή μας, προειδοποίησαν για τους κινδύνους που ελοχεύουν από την άγνοια, το πρώτο, για το νέο προϊόν, αλλά και την απουσία νομοθετικών ρυθμίσεων. Οι εκπρόσωποι της Κεντρικής Τράπεζας, της Επιτροπής Κεφαλαίου Αγοράς, του Συνδέσμου Τραπεζών που ήταν εδώ στην Επιτροπή, υπέδειξαν ότι δεν υπάρχει εποπτικός έλεγχος στις συναλλαγές που γίνονται με bitcoin, ούτε στην Κύπρο αλλά ούτε και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου το θέμα και εκεί είναι ακόμη υπομελέτη. Μάλιστα, η πρόεδρος της Επιτροπής Κεφαλαίου Αγοράς, Δήμητρα Καλογύρου, εξέφρασε τον προβληματισμό της για τον κίνδυνο ξεπλήματος βρώμικου χρήματος. Παρόν ήταν ο διευθυντής επιχειρήσεων της εταιρείας NIO, Γιώργος Παπαγεωργίου, ο οποίος είπε ότι ο στόχος της εταιρείας είναι η ενημέρωση για όλες τις παραμέτρους που έχουν σχέση με το bitcoin. Δεν δίνονται οι επενδυτικές συμβουλές. Απλώς προτείνεται ακόμη ένας τρόπος συναλλαγής. Το bitcoin δεν έχει αρχή έκδοση σημείωση, αποτελεί απλώς σύμβαση μεταξύ των ατόμων που συναλλάσσονται με το συγκεκριμένο νόμισμα. Μέχρι στιγμής, από την ημέρα λειτουργίας του γραφείου της εταιρείας στη Λευκοσία, λιγότερα από 100 άτομα εκδήλωσαν ενδιαφέρον, ενώ πρόκειται, είπε, για ένα πρόγραμμα ανοιχτού λογισμικού, το οποίο προσφέρει διαδικτυακά ταχύτητα στις συναλλαγές με ελάχιστο κόστος. Και στη συνέχεια έχουμε και τις δηλώσεις των βουλευτών. Ο πρόεδρος της Επιτροπής, Λευτέρης Χριστοφόρου, είπε ότι το σημαντικότερο είναι να διασφαλιστεί ο τρόπος της συναλλαγής και όσοι πολίτες θα συναλλάσσονται με τον bitcoin. Πρόκειται για καινοτομία που αποτελεί προϋπόθεση η θεσμική ρύθμιση της λειτουργίας, το ανέφερε ο εισηγητής του θέματος, βουλευτής του ΔΣ Κυριάκος Χατζηγιάννης, ενώ ο βουλευτής του ΔΥΚΟ Άγγελος Βότης είπε ότι οι καταναλωτές πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί, αφού δεν έχει βρεθεί ακόμη τρόπος για νομοθετική ρύθμιση του ζητήματος. Ενημέρωση ζητεί ο βουλευτής του Άγγελ Κώστας, συμπληρώνοντας ότι η Βουλή έχει καθήκον να παρακολουθεί την εξέλιξη του θέματος και να παρέμβει νομοθετικά όταν αυτό καταστεί δυνατό. Νίκο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εδώ μαζί μας, κυρίες και κύριοι, δύο από τα μέλη της Επιτροπής, ο κύριος Χατζηγιάννης που ενέγραψε το θέμα και ο κύριος Κώστας Κώστα εκ μέρους του ΑΚΕΛ. Κύριε, καλώς ήρθατε, μαζί με τον κύριο Δανιήλ Χατζητοφή, οικονομολόγο, από τον οποίο θα ζητήσουμε πρώτα, αν μπορεί, με λόγια τα οποία θα μπορούμε να καταλάβουμε όλοι, να μας πει τι είναι αυτό το bitcoin. Μάλιστα. Το bitcoin είναι η νέα τάξη πραγμάτων. Έχει χαρακτηριστικά χρήματος, δηλαδή είναι μέσω συναλλαγών, είναι λογιστικών unit of account, measure of value of goods, είναι μέτρημα αξίας προϊόντων και είναι και μέσω ανταλλαγής για αναβαλλόμενες πληρωμές. Έχει τα χαρακτηριστικά ενός χρήματος. Έχει επίσης... Ναι, λέτε ότι έχει τα χαρακτηριστικά του χρήματος, ως εάν αυτό να μην είναι χρήμα. Είναι ή μήπως δεν είναι ή είναι ηλεκτρονικό χρήμα. Μπορούμε να το ονομάσουμε ό,τι θέλουμε. Αν είχαμε ώρα θα σας έλεγα το παράδειγμα της Ποντερόσα, της φάρμας Ποντερόσα. Πριν το 1870, όταν στην Αμερική τα νομίσματα ήταν πρώτα χρυσά και μετά ασημένια, δεν υπήρχαν αρκετά δολάρια στην αγορά. Ο Τζον Μπράουν, ο ιδιοκτήτης της Ποντερόσα της φάρμας, που ήταν πιο μεγάλη από την Κύπρο, είχε 1 εκατομμύριο mother cows, είχε πάρα πολλά έσοδα, αλλά δεν είχε τρόπο να πληρώσει τους εργάτες του. Τι έκανε ο Τζον Μπράουν? Έβγαλε έναν λεγόμενο IOU, το οποίο είπε, εγώ, ο ιδιοκτήτης της φάρμας Ποντερόσα, σας δίνω αυτόν το IOU, το οποίο αντιστοιχεί με μια αγελάδα. Το έπαιρνε αυτόν, το έκδιδε και το έδινε στους εργάτες του, το έδινε στους ανθρώπους, τους εμπόρους. IOU, σας χρωστώ κάτι δηλαδή, ναι, κάτι σαν ομολογία. Ναι, σαν ομόλογο. Και όταν ο εργάτης το έπαιρνε, λέει εντάξει, άμα είναι ο Τζον Μπράουν που το βγάζει, ο Ποντερόσα,
και ξέρω ότι υπάρχει η Ελλάδα, έχω πρόβλημα. Εγώ θα το δεχτώ. Το έπαιρνε στον Μπακάλι, ο Μπακάλης το έπαιρνε στον Παπουτσίν, ο Παπουτσής το έπαιρνε στον Κασάπη και έτσι δημιούργησαν το λεγόμενο χρήμα. Τώρα τι γίνεται. Τα λεγόμενα fiat money, τα fiat money είναι τα χρήματα που βγάζουν οι κυβερνήσεις. Δολάριων, ευρώ, γεν, χουάν. Τα λεγόμενα fiat money είναι ανεξέλεκτα. Είναι τώρα ώρα. Επιτρέψτε μου, μας λέτε ότι είναι ανεξέλεκτα. Δηλαδή, ενώ όλοι νομίζουν ότι είναι το αντίστροφο. Δηλαδή, ότι τα μόνα που είναι ελεγμένα και εκδίδονται με άδειες από κεντρικές τράπεζες και με συγκεκριμένη απόφαση κυβερνητική ή άλλη είναι τα fiat όπως τα ονομάζεται, δηλαδή ας τα πούμε συμβατικά νομίσματα και θεωρούν ότι είναι ανεξέλεκτη αυτή η διαδικασία με τα bitcoins. Οπότε ξεκαθαρίστε μας το παρακαλώ. Μας συγχωρείτε κύριε, αλλά να καταλάβουμε πρώτα για να μπορέσουμε να εκτιμήσουμε στη συνέχεια. Ναι. Τα fiat money, όταν μιλώ και με τους συνάδελφους, τους φίλους από την Ουάσιγκτον, υπάρχει μία φράση που χρησιμοποιούν τώρα διεθνώς, το λεγόμενο quantitative easing. Αυτό είναι μία εύθυμη φράση που σημαίνει βάζω τις μηχανές μου και τυπώνουν χρήματα. Μάλιστα. Η διαφορά της κρίσης που έχουμε τώρα είναι τελείως διαφορετική από την κρίση που είχαμε το 1930. Τότε υπήρχε το λεγόμενο. Ας μην πάμε εκεί. Ναι. Απλώς μείνετε παρακαλώ επικεντρωμένος, αν θέλετε. Για να σας πω τη διαφορά. Αυτό το bitcoin είναι λοιπόν ηλεκτρονικό στοιχείο, το οποίο λειτουργεί ως αν ήταν χρήμα. Μάλιστα. Ναι, και είναι το μόνο το οποίο είναι ελεγχόμενο, μας είπατε. Είναι ελεγχόμενο διότι δεν θα βγουν περισσότερα από 21 εκατομμύρια. Ενώ τα fiat money τα τυπώνουν τώρα οι κυβερνήσεις με το λεγόμενο quantitative easing, τα οποία για κάποιο λόγο δεν ακολουθούν τους νόμους της αγοράς, το multiplier effect και το velocity, και χάνονται μέσα σε μια λίμνη που να την ονομάσουμε liquidity trap. Εάν κάποια στιγμή ξυπνήσουν οι Αμερικάνοι και πούν σαν να κυκλοφορούν πολλά χρήματα στην αγορά, θα δημιουργηθεί το λεγόμενο spiral inflation. Θα είναι ανεξέλεκτη η κατάσταση με τον πληθωρισμό. Αυτό φοβούνται όλοι οι οικονομολόγοι τώρα στην Αμερική. Τυπώνουν μεν χρήματα, αλλά δεν κάνουν τον κύκλο του χρήματος όπως τον έκαναν παλιά. Σταλώνουν κάπου. Ποιος πήρε την απόφαση ότι θα είναι 21 εκατομμύρια και τέλος? Ο αυτός που το έκανε την κρυπτογραφία από την αρχή. Σακαμότο, πώς το Σατόσι Νακαμότο. Σατόσι Νακαμότο. Ναι, άγνωστο πρόσωπο το οποίο ψάχνει. Όχι, γνωστό, είναι γνωστό. Το βρήκαν, μένει στην Καλιφόρνια. Ναι, το Newsweek είπε πως το βρήκε και αυτός βγήκε και το διέψευσε. Όχι, από το διαδίκτυο. Από ό,τι δεν άκουσα, αν είναι έτσι. Το Newsweek στην πρώτη του έκδοση την νεότερη, μετά τη διακοπή, βγήκε με πρώτη είδηση αυτό. Τον έκανε το φίλο μας τον Νακαμότο ότι τον βρήκε, τον παρουσίασε με φωτογραφία ολοζώντανο και εκείνος ο παλαιός ο οποίος δημιούργησε κατά τα άλλα, που δεν ξέρουμε αν είναι ένας άνθρωπος ή ομάδα ανθρώπων με ψευδόνυμο οτιδήποτε άλλο. Αυτός λοιπόν ξαναβγήκε μετά από χρόνια και είπε: όχι, δεν είμαι αυτός. Ναι. Και ο άλλος απλώς βγάζει φωτογραφίες. Ναι. Όπως και να έχει, δεν έχει σημασία. Ναι. Εάν κάποιος άνθρωπος ή μια ομάδα ανθρώπων αποφάσισαν να κάνουν κάτι, αυτοί μπορούν να αποφασίσουν να το αλλάξουν κιόλας. Αλλά είναι υπό τον έλεγχο τους ή όχι? Είναι εκτός ελέγχου. Είναι καμόμενο από μια μέθοδο που ονομάζεται open source software. Και εφόσον κρυπτογραφήθηκε δεν μπορεί κανένα να το αλλάξει, εκτός εάν κάποιος έχει το 51, αυτόν το έβαλε το λογισμικό πρόγραμμα μέσα, αν έχει το 51% του computing power που χρειάζεται για να αλλάξει το bitcoin. Και πέστε μας τώρα πώς τα αποκτάς. Είναι δύο τρόποι. Ο ένας είναι πάει και δίνει συμβατικό νόμισμα, ευρώ, δολάρια, ό,τι έχει ο καθένας και αγοράζει bitcoin. Ο άλλος είναι η λεγόμενη εξόρυξη. Για πέστε μας, σας παρακαλώ, προσπαθώ να βοηθήσω να γίνουν γρήγορα. Ναι. Για να δώσουν την ευκαιρία και στους άλλους. Ναι, ο συμβατικός τρόπος είναι πηγαίνεις σε μια τράπεζα, στη Chase Manhattan, δίνεις ή σε έναν exchange, σε έναν ανταλλακτήριο, δίνεις δολάρια, δίνεις ευρώ και παίρνεις bitcoin. Ναι. Τα bitcoin και παίρνεις κάτι παραπάνω για την εξυπηρέτηση. Πολύ λίγα. Δεν υπάρχουν κόστα εξυπηρετήσεως. Ναι, όταν είναι bitcoin με bitcoin. Και όταν πας και δώσεις δολάρια για να πάρεις, για παράδειγμα, μια εταιρεία στην Κύπρο ή αλλού, η οποία έκανε όλη αυτή τη διαφήμιση, λέμε εξαιρετική, και στην Κύπρο και αλλού όλες οι εταιρείες. Φτάνει να είναι εντάξει. Όλες αυτές οι εταιρείες όταν κάνουν διαφημίσεις, έχουν προσωπικό, έχουν κόστος. Θα το βγάλουν από πού? Ναι. Από την πώληση των bitcoin. Είναι το 1/10 που χρεώνουν οι τράπεζες. Οι τράπεζες, το PayPal, όλα τα συστήματα αυτά χρεώνουν και τον πελάτη. Μπορεί να συνεχίσει να μειωθεί ή αφού πάρουν την πελατεία που χρειάζεται να το αυξήσουν. Ανάλογος. Θα δούμε. Ναι. Πέστε μας, σας παρακαλώ, λοιπόν, την διαδικασία της εξόρυξης.
Η διαδικασία της εξόρυξης είναι ο τρόπος με τον οποίο θα αυξηθούν τα bitcoin για να γίνουν maximum 21 εκατομμύρια και μετά θα σταματήσει. Τι είναι η διαδικασία εξόρυξης? Είναι το computing power, δηλαδή ο αριθμός των υπολογιστών, η δύναμη των υπολογιστών που κάποιος βάζει στην εξυπηρέτηση αυτού του ηλεκτρονικού νομίσματος. Και αναλόγως με τη διαδικασία και τη δύναμη των υπολογιστών, για κάθε εξυπηρέτηση που κάνει στο bitcoin παίρνει το αντίστοιχο νόμισμα. Επιτρέψτε μου, τώρα που σας άκουσα και έμαθα και μπορώ να το κάνω, εάν πάω στο σπίτι μου και ανοίξω τον υπολογιστή και προσπαθήσω να εξορίξω bitcoin, μπορώ? Όχι με τον υπολογιστή σας. Έχει άλλους υπολογιστές πιο δυνατούς. Αλλά, αν θέλετε, μπορούμε να αγοράσουμε υπολογιστές 4-5 χιλιάδες δολάρια για να το κάνετε. Άρα, μπορεί ο καθένας να συνασπιστούν μεταξύ τους με δυνατούς υπολογιστές και να εξορίξουν. Άρα, όπως παλιά έψαχναν στους ποταμούς εκεί τα χρυσάφια, τώρα προσπαθούν με τους υπολογιστές να βρουν. Και έχει χαρακτηριστικό του χρυσαφιού, διότι τόσο είναι, δεν υπάρχει άλλο. Και γιατί μόνο αυτοί που έχουν μεγάλους υπολογιστές, για να τα βγάζουν οι μεγάλες εταιρείες? Όχι. Απλώς στην αρχή μπορούσαν να το κάνουν και οι μικροί υπολογιστές όταν ήταν η αρχή. Τώρα έγινε τόσο πολλά complicated, συμπλεγματοποιημένο, που δεν μπορούν οι απλοί υπολογιστές να το κάνουν. Αλλά αν έχεις, ας πούμε, 20 laptops... Πέστε μας και την αξία του σήμερα του bitcoin. 612 δολάρια το ένα. Και σε ευρώ? Σε ευρώ, 500. Μάλιστα. Όταν ένα bitcoin 500 ευρώ. Να σας πω, όταν οι φίλοι μου που το αρχίσαν το bitcoin το 2008, αν τους άκουα τότε και έβαζα 100 δολάρια στα bitcoin, αυτή τη στιγμή θα ήμουν πολυεκατομμυρίουχος. Θα είχα 10,5 εκατομμύρια δολάρια. Είναι γνωστή και η υπόθεση με την κομμάτι πίτσα που παράγγειλε ο Αμερικανός για 10.000 bitcoin τότε. Και του την πήραν ένα κομμάτι πίτσα και τώρα είναι σαν να είναι ένα χρυσό νησί, γιατί είναι ένα κομμάτι πίτσα, διότι αυξήθηκε η τιμή των bitcoin. Λοιπόν, ερχόμαστε στον τον εγγράψαντα το θέμα. Έχετε ακούσει και στην Βουλή σήμερα, έχετε ακούσει και τον κύριο Χατζητοφή τώρα. Πέστε μας παρακαλώ σε τι έχετε καταλήξει και στην Επιτροπή. Είναι κομμάτι της οικονομίας, της κοινωνίας και της ζωής μας. Είναι εκεί. Άρα λοιπόν θα πρέπει, και εδώ είναι ο ρόλος του πολιτικού, να κοιτάξει πώς διασφαλίζει ή πώς δημιουργά εκείνα τα πλαίσια προστασίας του πολίτη. Κατά κόρον, σήμερα εμφανίζονται στην αγορά ή ενδεχομένως στο αμέσως επόμενο διάστημα να εμφανιστούν στην αγορά εταιρείες τέτοιες που θα ασχολούνται και με επενδυτικών κατά κόρον χαρακτήρα δραστηριότητα. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να δημιουργηθούν εκείνοι οι μηχανισμοί βάσει του οποίου θα πρέπει να λειτουργούν σωστά, για να μην επαναληφθεί φαινόμενο χρηματιστηρίου, για να μην επαναληφθεί φαινόμενο φούσκας, λέω εγώ. Αυτός είναι ο ρόλος του πολιτικού, αυτό είχαμε αναζητήσει σήμερα, γι' αυτό φέραμε την εκτελεστική εξουσία, το τι αυτό μετρά ή το τι αυτό σημαίνει, Κεντρική Τράπεζα, Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς, Υπουργεία κλπ. Όλες τις υπηρεσίες για να δούμε ποιες είναι οι ανάγκες, ποιες είναι οι διαπιστώσεις και στη συνέχεια να ξεκινήσει μια δουλειά, όχι για να βάλουμε φραγμούς, δεν μπορούμε να το ανακόψουμε αυτό. Αντιθέτως όμως για να βάλουμε σωστά θεσμοθετημένα πλαίσια λειτουργίας και διεξαγωγής ακόμα και της επενδυτικής δραστηριότητας. Εν πρώτης τώρα φαίνεται ότι είναι η πληρωμή της συναλλαγής. Σε δεύτερη φάση είναι και η επενδυτική δραστηριότητα που στην δύσκολη ετούτη περίοδο την οποία διανύουμε αντιλαμβάνεστε ότι μπορεί κάποιος να το εκλάβει ως προσδοκία, ως ελπίδα. Με τον τρόπο αυτό και με τις ιδιαιτερότητες στη διακίνηση που υπάρχουν του χρήματος στην Κύπρο να αποτελέσει ελπίδα διεξόδου. Γι' αυτό δεν θα θέλαμε να εμφανιστούν ανεξέλεκτες καταστάσεις που να λειτουργούν με τρόπο εντελώς λανθασμένο. Αυτό θέλουμε εμείς ως Βουλή, για να μην υποθεί στο τέλος ότι και από πλευράς των πολιτών ότι ξέρετε μας αφήσατε έρμεα στους οποιουσδήποτε και μπήκαμε σε μια νέα περιπέτεια. Εμείς αυτό δεν θέλουμε να εμφανιστεί. Δεν θέλουμε να βιώσουμε ξανά τέτοιο. Το υπάρχον νομικό πλαίσιο είναι ανεπαρκές. Είναι ανεπαρκές. Ναι. Μπορεί να γίνουν. Βεβαίως μπορούν να γίνουν. Μπορεί κάποιος να ξεγελάσει τον κόσμο. Μπορεί να συμβεί αυτό. Ναι, βεβαίως. Και τι θα κάνετε γι' αυτό? Δεν καθορίσαμε σήμερα, γιατί η όλη συζήτηση, όλος ο προβληματισμός διεξάγεται και στις ομπρέλες. Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα,
στις διάφορες κεντρικές άλλες τράπεζες, διάφορες άλλες αρχές. Αντιλαμβάνεστε, χρειάζεται ένας συντονισμός και ένας βαθύτερος προβληματισμός. Υπάρχει και η τεχνική πτυχή, υπάρχει και η νομική πτυχή και θέλω εδώ να είμαι λίγο να τονίσω κάτι. Δεν σημαίνει ότι κάποιοι οποίοι γνωρίζουν την τεχνική διάσταση του Bitcoin ή την ηλεκτρονική διάσταση του διαδικτύου, σημαίνει ότι θα πρέπει να βγαίνουμε με επιθετικότητα σε βάρος όλων εκείνων οι οποίοι θέλουν να θεσμοθετήσουν σε πολιτικό ή νομικό πλαίσιο την όλη διεξαγωγή της αυτό κάποιοι σας εντάξει, γιατί ακούστηκαν κάποιες υποτιμητικές, έλεγα, και στην Επιτροπή μέσα προσεγγίσεις, οι οποίες ουσιαστικά δεν ξέρετε, μην ασχολείστε. Αυτό δεν θα το επιτρέψουμε ως Βουλή. Εμείς θέλουμε να πάρουμε το κομμάτι το δικό μας. Θα έλεγε κάποιος. Εντάξει, διάφοροι. Δώστε μας ένα λεπτό, παρακαλώ. Και θα έρθουμε, κύριο Κώστα, κοντά σας. Στην τηλεφωνική γραμμή ζήτησε παρέμβαση ο κύριος Γιώργος Παπαγεωργίου από την εταιρεία ΝΙΟ. Κύριε Παπαγεωργίου, καλό μεσημέρι. Καλώς μεσημέρι. Ευχαριστούμε για την παρέμβαση και σας ακούμε, κύριε Παπαγεωργίου. Αυτό που ήθελα να σημειώσω είναι πως στην Επιτροπή σήμερα αυτό που αναφέραμε ήταν περισσότερο το ότι πριν ασχοληθεί κάποιος με το τι ακριβώς είναι το Bitcoin, πρέπει να ενημερωθεί για αυτό. Δεν είπαμε ότι σε καμία περίπτωση φυσικά και θέλουμε να ασχοληθούν οι θεσμοί με την εργασία την οποία κάνουμε. Δεν είχατε πρόθεση να προσβάλλετε τους θεσμούς, εννοείται. Από εκεί και πέρα, αυτό που έχουμε κάνει εμείς από τον Οκτώβριο που έχουμε ξεκινήσει λειτουργία εδώ, είναι να ενημερώσουμε και την Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς και την Κεντρική Τράπεζα για το τι κάνουμε, ώστε να βρεθεί το κατάλληλο θεσμικό πλαίσιο. Άρα, δύο σημεία. Πρώτον, και εσείς συμφωνείτε ότι χρειάζεται το κατάλληλο θεσμικό πλαίσιο, άρα και νομικό και άλλο. Και δεύτερον, ουδέμια πρόθεση είχατε να θίξετε ή να προσβάλλετε θεσμούς. Όχι, σε καμία περίπτωση. Ίσα-ίσα. Θέλουμε ο κόσμος να καταλάβει. Θέλουμε και οι θεσμοί να καταλάβουν. Επειδή είναι μια καινούργια τεχνολογία, ξέρουμε ότι υπάρχουν κάποια εμπόδια, γνωσιακά περισσότερο, τα οποία πρέπει να τα ξεπεράσουν οι θεσμοί. Η καινοτομία πάντα έρχεται πριν τους θεσμούς. Οπότε πρέπει να βρίσκονται οι θεσμοί εκεί, να είναι σίγουροι ότι θα ενημερώνονται για να καταλάβουν ακριβώς τι συμβαίνει, ώστε να μπορούν να το ρυθμίσουν ανάλογα. Μάλιστα. Κύριε Παπαγεωργίου, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβαση στην εκπομπή. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Κύριε Κώστα, δεν ξέρω αν μπορείτε να μας διαφωτίσετε λίγο σε σχέση με το τι συμβαίνει στην Κύπρο σήμερα που είμαστε ακόμα στα Σπάργανα, θα λέγει κάποιος, και τι συμβαίνει εκτός Κύπρου και αν υπάρχουν θεσμικά, νομικά ή άλλα πλαίσια περισσότερο ολοκληρωμένα που θα μπορούμε να αντιγράψουμε παρά να προσπαθούμε κάθε φορά να ανακαλύψουμε τα δικά μας. Καταρχήν, αγαπητέ Πάρη, πρέπει να πούμε ότι εμείς, σαν νομοθετική εξουσία, σαν πολιτικά κόμματα, έχουμε καθήκον να προστατεύσουμε τον πολίτη. Σαν πολιτεία, γενικά, οφείλουμε να προστατεύσουμε τον πολίτη από τυχόν, και μιλώ γενικά, απάτες ή προβλήματα τα οποία μπορούν να δημιουργηθούν. Σήμερα στην Επιτροπή προσπαθήσαμε να καταλάβουμε έναν περίπου τι ακριβώς συμβαίνει. Τόσο στην Κύπρο όσο και στο εξωτερικό. Ναι. Πού είμαστε σήμερα. Πρέπει να πούμε ότι όντως είναι κάτι το καινούριο. Δεν είναι το πρώτο. Υπάρχουν πολλά άλλα εικονικά νομίσματα και φαίνεται ότι θα το βρούμε μπροστά μας. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο αναπτύσσεται ραγδαία. Να τονίσουμε ότι δεν υπάρχει καμία νομοθετική ρύθμιση σε καμία χώρα του κόσμου. Καμία χώρα του κόσμου μέχρι σήμερα δεν άγγιξε σε αυτό το ζήτημα, αυτό το θέμα. Σε καμιά χώρα δηλαδή δεν υπάρχει νομοθεσία. Πρώτον. Πρέπει να πούμε κάτι χαρακτηριστικό, πολύ σημαντικό για μας. Αναφέρθηκε σήμερα από τον εκπρόσωπο του Πανεπιστημίου Λευκωσίας ότι είναι το πρώτο πανεπιστήμιο παγκοσμίως που δέχεται bitcoins. Το πρώτο. Δηλαδή, σαν Κύπρος πρωτοπορούμε. Εντάξει, εγώ θέλω να τονίσω ότι έγινε μια ερώτηση στην Επιτροπή Εμπορίου από εμένα. Πώς είναι δυνατόν από τη στιγμή που αυτό το σύστημα, αυτό το δίκτυο υπάρχει σε τόσες χώρες του κόσμου, στην Αμερική, στην Αγγλία από το 2009 και κανένα πανεπιστήμιο του κόσμου δεν δέχεται bitcoins εκτός από κάποιον δικό μας. Πρέπει να τονίσουμε. Κάτι θέλει να πει ο κ. Χριστοφέ, το δώσουμε λόγο. Ναι, να πω ότι τώρα. Ναι, λέω ακριβώς τι ανάφερε ο εκπρόσωπος του Πανεπιστημίου Λευκωσίας. Ναι. Εγώ δεν γνωρίζω αν το δέχονται και άλλα πανεπιστήμια. Απλώς ήταν μια απορία που είχαμε. Στην Κύπρο. Όχι, στην Κύπρο, στην Αμερική. Στην Αριζόνα τώρα το δέχονται σχεδόν όλα τα πανεπιστήμια. Μάλιστα, ναι. Ωραία. Λοιπόν, πρέπει να. Και εμπειραρίες το δέχονται. Ναι, βέβαια. Στο Βερολίνο. Εμείς πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν πρέπει να φοβήσουμε τον κόσμο. Πανεπιστήμια και εμπειραρίες. Και εμπειραρίες πληρώνουν. Συγγνώμη, παρακαλώ. Γίνονται πληρωμές και από πελάτες όταν πας να πιεις μια μπύρα στην εμπειραρία, σε ειδικές εμπειραρίες, μπορείς να πληρώσεις με bitcoin. Μάλιστα. Πρέπει να τονίσουμε κάποια πράγματα που έλεγχθηκαν σήμερα από τους αρμόδιους θεσμούς του κράτους.
τόσο η Κεντρική Τράπεζα όσο η Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς έχουν τονίσει ότι δεν έχουν αρμοδιότητα να ασχοληθούν με το θέμα αυτό. Γιατί η Κεντρική Τράπεζα τόνισε ότι δεν μπορεί να ρυθμίσει θέματα εικονικών νομισμάτων, δεν είναι νομίσμα, βλέπω τις σημειώσεις μου, δεν είναι ηλεκτρονικό χρήμα. Τόσο η Κεντρική Τράπεζα όσο η Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς, αγαπητέ Πάρη, αναμένουν τις τελικές αποφάσεις των αρμοδίων οργάνων, των αρμοδίων θεσμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κάτι που ανάφερε και προηγουμένως ο Κυριάκος, οι αρμόδιοι θεσμοί και φορείς, τα αρμόδια όργανα μελετούν τώρα για να δώσουν στις χώρες κράτη-μέλη κατεύθυνση για το πώς μπορούν να προχωρήσουν, να θεσμοθετήσουν διαδικασίες ή να νομοθετήσουν. Άρα, αυτή τη στιγμή στην Κύπρο, για να είμαστε ειλικρινείς, κανένας από τους δύο βασικούς θεσμούς δεν είναι αρμόδιος, ούτε έχει την αρμοδιότητα να ελέξει αυτή την κατάσταση. Έχει ανοίξει έναν ανταλλακτήριο από ό,τι έχει λεχθεί σήμερα από την εταιρεία στην Λευκοσία. Δεν υπάρχει μεγάλη ζήτηση όσον αφορά φυσικά πρόσωπα. Μας είπαν ότι είναι περίπου κάτω από 100 άτομα. Υπάρχει ενδιαφέρον, φαίνεται μεγάλο, από εταιρείες και από επιχειρήσεις. Εμείς αυτό που πρέπει να τονίσουμε. Εντάξει, ακούσαμε και τις απόψεις του ΦΠΑ, του Συνδέσμου των Τραπεζών, του Χρηματιστηρίου. Όλοι συγκλίνουμε σε κάτι. Πρώτον, δεν πρέπει να φοβήσουμε τον κόσμο, να τον κάνουμε δηλαδή να τραβήξει μακριά από αυτό το δίκτυο. Από την άλλη, όμως, οφείλουμε να τον προστατεύσουμε και να τον προειδοποιήσουμε. Πρέπει να τονίσουμε ότι υπάρχουν κάποιες απορίες. Για παράδειγμα, γιατί ένας ο οποίος θέλει να πληρώσει τα δίδακτρα του στο Χ Πανεπιστήμιο στην Αριζόνα, για παράδειγμα, να το πληρώνει από τη χώρα του με bitcoins και όχι με την κανονική διαδικασία. Υπάρχει μια άλλη παραμετρός πολύ σοβαρή για μας που λέχθηκε σήμερα στην Επιτροπή. Τώρα, επειδή αναφέρεστε σε κανονική διαδικασία και μη κανονική, εάν σωστά αντιλαμβάνομαι τις φιλοσοφίες, αυτή κατά τον κύριο Χατζητοφή θα είναι η νέα κανονική διαδικασία. Εσείς αναφέρεστε στην παλαιά κανονική διαδικασία. Κανονική είναι αυτή η οποία επικρατεί μέχρι σε ένα σημείο, δεν είναι? Να σας πω, γιατί σας το λέω, γιατί τέθηκαν ερωτήματα, αγαπητέ Πάρη, πολύ σημαντικά για μας. Και θα πω στη δευτερολογία μου ακριβώς τι πρέπει να προσέχει ο κόσμος. Για το ζήτημα του ξεπλήματος βρωμικού χρήματος. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Υπάρχουν νομοθεσίες. Από τη στιγμή όμως που δεν θεωρείται νόμισμα, τότε αντιλαμβάνεστε ότι είναι εκτός αυτών των νομοθεσιών. Πρέπει να είστε πολύ προσεκτικοί. Μια άλλη παράμετρος πολύ σημαντική που τέθηκε σήμερα στην Επιτροπή είναι το ζήτημα των λεφτών που υπάρχουν εκτός τραπεζών. Γνωρίζετε όλοι ότι περίπου ένα ποσό, 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ, είναι εκτός τραπεζών για τους γνωστούς λόγους. Να μην πάμε τώρα όλοι να τρέξουμε δηλαδή σε αυτό το δίκτυο, να δώσουμε τα λεφτά μας γιατί δεν έχουμε εμπιστοσύνη στις τράπεζες. Να ενημερωθούμε πρώτα, να μάθουμε πολύ καλά περί τίνος πρόκειται και μετά να προχωρήσουμε. Δηλαδή, επαναλαμβάνω, υπάρχουν σωρία δημοσιογράφων στο διαδίκτυο για απάτες, για προβλήματα, για χρεοκοπία του μεγαλύτερου ανταλλακτηρίου στην Αμερική. Να είμαστε προσεκτικοί. Είπατε κάτι προηγουμένως. Ποιος διαχειρίζεται αυτή την ιστορία? Πρόκειται για έναν αλγόριθμο, δεν είμαι οικονομολόγος, το λέω από την αρχή. Ένας αλγόριθμος στο διαδίκτυο, δεν γνωρίζει κανένας ποιος τον διαχειρίζεται. Αναφέρθηκε προηγουμένως από τον κύριο Χατζητοφή ότι μιλούμε για 21, θα φτάσουμε τα 21 εκατομμύρια εικονικά νομίσματα bitcoins. Όμως σήμερα όταν ρωτήθηκα στην Επιτροπή εάν μπορεί οποιοσδήποτε hacker ή τέλος πάντων οποιοσδήποτε να μπει στη διαδικασία, και δυστυχώς υπήρξαν τέτοια προβλήματα όπου σε κάποιους χώρους που εφαρμόστηκε, και να αυξήσει το ποσό. Συγγνώμη, τον αριθμό. Και από τα 21 να πάμε στα 30. Εντάξει, εγώ τον κύριο Χατζητοφή που ψιθυρίζει τώρα, όχι, δεν γίνεται, αλλά δεν αποκλείεται. Θα του δώσουμε την ευκαιρία να το πει και λίγο φωναχτά. Ναι, κύριε Χατζητοφή, ένα λεπτό καθένας, παρακαλώ. Ένα λεπτό, ελεγχθήκαν πάρα πολλά πράγματα. Βρώμικο χρήμα. Έχει γίνει μια εταιρεία για το βρώμικο χρήμα, η οποία χρησιμοποιούσε bitcoin, αλλά επειδή τα bitcoin είναι ένα διεθνές αρχείο, είναι ένα global ledger, είναι πιο εύκολο να βρεις ποιο bitcoin χρησιμοποιήθηκε για να αγοραστούν ναρκωτικά από το να βρεις ποιο δολάριο χρησιμοποιήθηκε για να αγοραστούν ναρκωτικά. Η διαδικασία, επειδή είναι ηλεκτρονική, απλώς είναι και traceable. Και αυτά τα bitcoins που πραγματικά χρησιμοποιήθηκαν για παράνομες ενέργειες, τα έχει πιάσει η FBI. 5%. Επίσης, άρα κάτι που μπορεί να γίνει. Δεύτερον, όταν λησαλέα οι τράπεζες και οι κεντρικές κυβερνήσεις θα το πολεμήσουν. Σας λέω αυτή τη στιγμή, οι Αμερικάνοι έχει που το 2010 που προσπαθούν να βρουν νομικό πλαίσιο, δεν υπάρχει.
Εφόσον υπάρχει, είναι λερναία ύδρα. Εφόσον υπάρχει διαδίκτυο, θα υπάρχει bitcoin. Και έχουν φτάσει στη φιλοσοφία οι Αμερικάνοι να λένε, μα καλά, αυτοί σε κάποια φάση θα μετατρέψουν τα bitcoin σε δολάρια. Σε αυτόν το στάδιο θα τους βάλουμε φόρων capital gains tax, φόρων κερδών. Κεφάλαιο φόρων κερδών. Ναι. Άρα μόνο με side solutions, μόνο με λύσεις ναι, μπορεί να λυθεί το πρόβλημα του πλαισίου του bitcoin. Καλώς κύριε Κώστα, μια κουβέντα για να κλείσουμε παρακαλώ. Αυτό που λέμε εμείς είναι ότι ο κόσμος πρέπει να είναι πολύ προσεκτικός. Πρέπει να γνωρίζει ακριβώς, να διασφαλίζει την αξία του χρήματος του, να διασφαλίζει ότι οι συναλλαγές έχουν γίνει, να διασφαλίζει ότι οι χρεώσεις είναι εκείνες οι οποίες του έχουν μπει, να ενημερωθεί σωστά αναφορικά με πιθανές απάτες και τρόπους αποφυγής. Και κυρίως θα πρέπει οι αρμόδιοι φορείς του κράτους, αγαπητέ Πάρη, κυβέρνηση, τα διάφορα υπουργεία, κυρίως η Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς, να παρακολουθούν πολύ στενά την εξέλιξη αυτού του δικτύου, κυρίως στα θέματα ασφάλειας. Αφού είχαμε κάποια φαινόμενα σε άλλες χώρες, και να παρακολουθούν την αυξομοίωση της τιμής του bitcoin, γιατί η τιμή αλλάζει και η τιμή δεν είναι σταθερή όπως άλλα. Ξεκίνησε από 23, 25, πήγε 47, 174. Ξεκίνησε από 0,14. Ναι, δεν γνωρίζω. Και πήγαινε στα 1500. Επαναλαμβάνω όμως ότι εμείς λέμε ότι είναι κάτι που θα το βρούμε μπροστά μας. Από εκεί και πέρα να είμαστε προσεκτικοί, ο κόσμος να προσέχει. Και δεν θέλουμε, επαναλαμβάνω, να κάνουμε τον οποιοδήποτε να τραβήξει μακριά από αυτό το δίκτυο. Απλά να είναι πολύ προσεκτικοί μέχρι να δούμε τι θα αποφασίσουν οι αρμόδιοι φορείς, τα αρμόδια όργανα, οι θεσμοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για να δούμε και εμείς, σαν κοινοβούλιο, να μπορούμε να νομοθετήσουμε, επαναλαμβάνω, για να προστατεύσουμε τον κόσμο. Κύριε Χατζηγιάννη, κατάληξη, παρακαλώ. Έστω για δεν υπάρχει τελεσίδικος νομικός ορισμός, το εθνικό νόμισμα αποκτά ανταγωνιστή, είναι μέσα από το διαδίκτυο. Το διεθνικό εννοείται. Εντάξει, για μας είναι πλέον εθνικό το ευρώ. Εν πάση περιπτώσει, είτε το ευρώ είτε το δολάριο αποκτούν έναν ανταγωνιστή. Ήδη στον παρόδο, σαν το bitcoin, υπάρχουν άλλα 100 τέτοια. Το bitcoin έχει τη δική του δυναμική. Αποδείχτηκε όμως για άλλη μια φορά ότι ο ρόλος της Βουλής είναι πολύ πιο καθοριστικός. Σήμερα θα έλεγα ότι δεν είμαι τόσο ικανοποιημένος από τους κρατικούς φορείς. Θα έπρεπε να ήταν πολύ πιο μπροστά. Και δεν αρκεί να λένε ότι η Κεντρική Τράπεζα, για παράδειγμα, ξέρετε, επειδή δεν είναι νόμισμα, δεν ασχολήθηκα ουσιαστικά σε βάθος με το θέμα αυτό. Είναι λάθος αυτές οι προσεγγίσεις. Σας είπε κανένας ότι ασχολήθηκε? Όχι, αλλά τουλάχιστον προβληματίστηκαν λίγο. Στην ουσία, ουδής ασχολήθηκε, εννοείται. Στην ουσία δεν υπήρξε εκείνος ο βαθύς προβληματισμός που να έρθουμε σήμερα με κάποιες συγκεκριμένες προτάσεις. Εμπίπτει κάτω από κάποιο φορέα αυτή η διαδικασία? Εμπίπτει για παράδειγμα, κάτω από όλους υπάρχει τους φορείς ηλεκτρονικών επικοινωνιών. Και αυτό. Αυτός ήταν εκεί κοντά σας? Υπάρχει, όχι. Εμπίπτει στην αρμοδιότητα του? Εμπίπτει στην αρμοδιότητα, όχι. Εν μέρη. Υπάρχει Κεντρική Τράπεζα, η οποία έχει τεράστια αρμοδιότητα. Υπάρχει η Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς. Υπάρχει από την άλλη το ΦΠΑ, Υπουργείων Οικονομικών, για να διασφαλίσει την ανταγωνιστικότητα. Η μια συναλλαγή φορολογείται και η άλλη όχι, κλπ. Αλλά κλείνω με αυτό. Ναι. Ότι εμάς, ναι. προσπάθεια μας σήμερα ήταν να πιέσουμε προς την ετοιμασία εκείνου του θεσμικού πλαισίου, στην ορθή λειτουργία. Δεν θέλουμε να σκοτώσουμε καμιά καινοτομία, αντιθέτως. Και παράλληλα θέλουμε να πούμε ότι ο πολίτης παίρνει τις δικές του ευθύνες. Του προσφέρουμε εμείς την προστασία ή θα του προσφέρουμε πιέζοντας προς την κατεύθυνση δημιουργίας αυτού του θεσμικού πλαισίου, αλλά στο τέλος της ημέρας ο πολίτης είναι υπεύθυνος για την πράξη του. Αν θα επενδύσει, αν θα πληρώσει με το συγκεκριμένο νόμισμα. Άρα λοιπόν οφείλουμε με σωστή ενημέρωση να διασφαλίσουμε ένα σωστό θεσμικό πλαίσιο. Πάρει 5 δευτερόλεπτα μόνο. Η Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς ασχολήθηκε, για να είμαστε και δίκαιοι. Απλώς αντιλαμβάνεστε ότι στην Κύπρο που ήρθε πριν μερικούς μήνες μπορεί να μην έχουμε πολύ ασχοληθεί σαν θεσμοί, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι στις χώρες της άλλης Ευρωπαϊκής Ένωσης που είναι εδώ και 3-4-5 χρόνια και ακόμα, επαναλαμβάνω, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα αποφασίσει για το πώς μπορούμε να προχωρήσουμε. Ναι, σωστό. Αν επιτρέπετε και κάτι κλείνοντας, δεν συμφωνώ ότι μόνο 100 άτομα ή επιχειρήσεις στην Κύπρο. Φυσικά πρόσωπα. Αντιθέτως, ο δείχτης να μετρήσεις είναι ο βαθμός εφαρμογής ή ο αριθμός εφαρμογής Bitcoin application.
Αυτό σημαίνει ότι είναι πολύ περισσότερο. Καλώς. Εν πάση περιπτώσει. Σαν κατακλείδη να πω ότι προσπάθησε το FBI να το κλείσει και έβαλε όλο το computing power που είχε για να αποτρέψει την συνέχιση, διότι είναι ανάθεμα για το δολάριο το bitcoin. Κατόρθωσε να το κλείσει για 2 ώρες. Το σύστημα της κρυπτογραφίας που έχει αναγνώρισε την επίθεση που του έκαναν και τους απομόνωσε. Παιδιά, δεν υπάρχει περίπτωση να κλείσει το bitcoin. Πρέπει να βρείτε τρόπο που δεν θα βρείτε εσείς, αν βρουν οι Αμερικάνοι ή οι Ευρωπαίοι, να το βάλετε μέσα σε πλαίσια. Το bitcoin είναι εδώ για να μείνει. Διότι τα άλλα νομίσματα έχουν καταρρεύσει. Αυτές τις εταιρείες που θα καταφέρουμε εμείς παγκοσμίως η Κύπρος να πρωτοπορήσει σε αυτό το τομέα. Κάποιες εταιρείες που ασχολούνται ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο θα μπορεί λειτουργούν. να κρατήσουμε και των τριών ότι χρειάζεται ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο να λειτουργούν όλα, Σωστά. άρα και το bitcoin. Προσοχή από τον κόσμο. Να είστε καλά κύριε, ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε και κύριοι. Αμέσως μετά τους τίτλους των ειδήσεων.